Για τη μελέτη της θερμικής ισορροπίας χρειαζόμαστε 2 ποτήρια φελιζόλ, το ένα μέσα στο άλλο, για να περιορίσουμε τις απώλειες θερμότητας προς το περιβάλλον. Ένα καπάκι επίσης από φελιζόλ, στο οποίο έχουμε ανοίξει 2 τρύπες για να περάσουν 2 θερμόμετρα και με το οποίο καπάκι θα σκεπάσουμε τα ποτήρια του φελιζόλ. Χρειαζόμαστε ένα κάνιστρο, παραδείγματος χάρη από φωτογραφικό φιλμ, στο οποίο έχουμε ανοίξει μια τρύπα, στο οποίο θα περάσει ένα θερμόμετρο. Επίσης, στα πλαίσια του πειράματος αυτού χρειαζόμαστε και 2 θερμόμετρα κατά προτίμηση ινοπνεύματος προς αποφυγή ατυχημάτων με τα υδραργυρικά θερμόμετρα. Για την εκτέλεση του πειράματος βάζουμε λίγο ζεστό νερό, παραδείγματος χάρη 80, 90 βαθμούς, 70, μέσα στο κάνιστρο. Το σκεπάζουμε. Το τοποθετούμε στο βάθος των ποτηριών φελιζόλ και βάζουμε ένα θερμόμετρο σε ένα ποτήρι με κρύο νερό, παραδείγματος χάρη θερμοκρασίας δωματίου, και ένα θερμόμετρο το βάζουμε μέσα στο κάνιστρο. Αφήνουμε τα θερμόμετρα για περίπου 1 λεπτό για να καταγράψουμε την αρχική θερμοκρασία τόσο του ζεστού νερού όσο και του κρύου νερού, και μόλις η θερμοκρασία ισορροπήσει και στα 2 θερμόμετρα, στη συνέχεια βάζουμε το νερό θερμοκρασίας δωματίου μέσα στο ποτήρι του φελιζόλ, προσοχή όμως ώστε να μην πέσει μέσα στο κάνιστρο. Φροντίζουμε ώστε το κρύο νερό να είναι λίγο κάτω από το καπάκι του κάνιστρου. Στη συνέχεια περνάμε τα 2 θερμόμετρα μέσα από τις τρύπες στο καπάκι του φελιζόλ. Σκεπάζουμε και καταγράφουμε τις μεταβολές της θερμοκρασίας σε ανατακτά χρονικά διαστήματα, παραδείγματος χάρη ανά 30 δευτερόλεπτα ή ανά 1 λεπτό. Η διαδικασία αυτή καταγραφής των τιμών θα συνεχιστεί μέχρι οι 2 θερμοκρασίες που δείχνουν τα θερμόμετρα να εξισωθούν. Όταν θα εξισωθούν οι θερμοκρασίες στα 2 θερμόμετρα, σημαίνει ότι το πείραμα έχει λήξει και στη συνέχεια με μια ζυγαριά ζυγίζουμε τόσο την ποσότητα του αρχικά ζεστού νερού όσο και την ποσότητα του αρχικά κρύου νερού.